Καλησπέρα σε όλους και όλες. Σας καλωσορίζω στη σημερινή συζήτηση. Το θέμα μας είναι μικρά νησιά στην εποχή της πράσινης μετάβασης. Σήμερα έχουμε μαζί μας εκπροσώπους. Θεωρητικά θα είχαμε από 5 νησιά, αλλά βρίσκονται εδώ τα 4, τα οποία το καθένα με το δικό του τρόπο βρίσκονται στην πρώτη γραμμή των βιώσιμων λύσεων και της ενεργειακής, της πράσινης μετάβασης. Από τη Χάλκη και την Τήλο μέχρι τις Ινούσες, τους Λειψούς και τη Γάβδο, τα μικρά νησιά όχι μόνο δοκιμάζουν καινοτομίες, αλλά τις κάνουν και πράξη. Στόχος μας λοιπόν σήμερα, την εποχή της κλιματικής κρίσης που όλοι προσπαθούμε, από καθένας από το μετερίζει του, Δήμοι, η τοπική αυτοδιοίκηση Α και Β βαθμού, η κεντρική εξουσία, νομοθετούμε με στόχο να βελτιώσουμε τον τρόπο ζωής μας και να αντιμετωπίσουμε, να είμαστε πιο ανθεκτικοί στο κλίμα, στην κλιματική αλλαγή. Καλούμαστε να συζητήσουμε ένα θέμα πρώτα-πρώτα μέσα από τις προκλήσεις που τα μικρά νησιά αντιμετωπίζουν, να εμπνευστούμε από τα παραδείγματα τα οποία αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη και να συζητήσουμε, να αναδείξουμε ποια θα είναι τα επόμενα βήματα, ούτως ώστε τα όνειρα, τα οράματα να πάνε να εφαρμοστούν, να τα δούμε, να πραγματοποιούνται. Έχουμε περίπου στον πρώτο γύρο, γύρω στα 6 με 7 λεπτά ο καθένας. Θα κάνω κάποιες ερωτήσεις. Πρώτα-πρώτα για να δούμε πού βρισκόμαστε και ποιες είναι οι προτάσεις οι οποίες αυτή τη στιγμή έχετε σε εξέλιξη. Και στο δεύτερο γύρο να δούμε λίγο περισσότερο αυτό που λέμε τα επόμενα βήματα ή ποιες θα ήταν οι προτάσεις μας προς την πολιτεία, ούτως ώστε όλα αυτά που προσπαθείτε από τη δική σας πλευρά να πάρουν, ενδυναμωθούν είτε με χρηματοδοτήσεις είτε με οποιοδήποτε άλλο τρόπο και να εξελιχθούν και πιο γρήγορα και πιο ουσιαστικά. Άρα, προφανώς οι προκλήσεις μέσα από την νησιωτικότητα είναι τελείως διαφορετικές από ότι έχουμε το χώρο των χωριών, ας πούμε, ή τον αστικό χώρο, τους αστικούς δήμους. Τόσο αφενός λόγω της ενεργειακής εξάρτησης, προβλήματα νερού, λειψιδρίας, τον υπερτουρισμό που πολλές φορές αλλοιώνει πολλά ζητήματα και δημιουργεί προβλήματα, την εγκατάλειψη πολλές φορές των μικρών νησιών τους χειμερινούς μήνες, την δυσκολία επικοινωνίας ακόμα και μεταξύ σας στα μικρά νησιά, ερήμωση πολύ συχνά, δυσκολίες στον τρόπο διαχείρισης των αποβλήτων. Να δούμε λοιπόν καταρχήν ξεκινώντας από τη Χάλκη, όπως ήταν και στο πρόγραμμα, το πρώτο Eco Island. Όταν ανοίξουμε λοιπόν το διαδίκτυο υπάρχει αυτή η εικόνα. Η εικόνα λοιπόν ενός νησιού που προχωράει. Είναι το πρώτο νησί που υιοθέτησε το μοντέλο μιας οικολογικής διαχείρισης γενικότερα στο νησί. Θα θέλαμε να δούμε λοιπόν ποια ήταν τα πρώτα πρακτικά, καταρχάς πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιδέα και ποια ήταν τα πρώτα πρακτικά ωφέλη, ποια συμπεράσματα τα οποία έχουν φανεί στους κατοίκους και πώς συνδυάζεται με την προσπάθεια για την ενεργειακή πράσινη μετάβαση. Ξεκινώντας από τον Δήμαρχο Ευάγγελο Φραγκάκη. Ξέχασα να πω το όνομά σας. Χαιρόμαστε που είστε εδώ. Δεν είμαι ο Ευάγγελος Φραγκάκης, είμαι ο αντιδήμαρχος του Βασίλης Ορουσάκης, αντιδήμαρχος Οικονομικής Ανάπτυξης. Εκ μέρους του Δημάρχου, λοιπόν, θα ήθελα και εγώ να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση σε αυτό το πάνελ. Χαίρομαι πολύ που είμαι ανάμεσα σε δημάρχους εδώ, μάχημους θα έλεγα, των νησιών μας. Η Χάλκη όντως το 2021 ήταν το πρώτο GR Eco Island, μια πρωτοβουλία της ελληνικής κυβέρνησης να μετατρέψει τα ελληνικά νησιά, μικρά νησιά, κάτω των 3.000 κατοίκων σε αειοφόρα νησιά, πράσινα νησιά. Η Χάλκη πρωτοπόρησε σε αυτό, ξεκίνησε ως πιλότος για να δούνε πώς θα γίνει όλο αυτό το πρόγραμμα. Ξεκινήσαμε λοιπόν με την κατασκευή ενός φωτοβολταϊκού πάρκου 1 ΜΒ, το οποίο αυτή τη στιγμή υπερκαλύπτει τις ενεργειακές ανάγκες της Χάλκης, όλου του νησιού.
Έχει φτιαχτεί μια ενεργειακή κοινότητα η οποία μέλη της είναι και ο Δήμος Χάλκης, αλλά και οι κάτοικοι και επιχειρήσεις του νησιού. Οπότε με τον εικονικό ενεργειακό συμψηφισμό που γίνεται στο νησί μας, έχουν μειωθεί όλες οι καταναλώσεις και το κόστος των καταναλώσεων 70 με 80%, που σημαίνει ότι δίνει τη δυνατότητα και στο Δήμο να εξοικονομήσει ένα μεγάλο κόστος των δαπανών που αφορούν τη λειτουργία των αφαλατώσεων, των μονάδων αφαλατώσεων, του δικτύου δημοτικού φωτισμού, των αντιλιοστασίων, και να έχει τη δυνατότητα να μειώσει έτσι το κόστος και να επενδύσει τα χρήματα αυτά ή να μειώσει ακόμη και τα δημοτικά τέλη των δημοτών. Όσο αφορά τις επιχειρήσεις, τους δίνεται η δυνατότητα να επενδύσουν στα καταστήματά τους, είτε στο προσωπικό, με την μείωση αυτή, η οποία, όπως είπα, είναι πολύ μεγάλη, και να επενδύσουν κάπου αλλού. Καθώς επίσης και οι κάτοικοι, οι οποίοι αυτή τη στιγμή μιλάμε για ένα μηδενικό κόστος, το οποίο αναλογεί στους μηνιαίους λογαριασμούς του ρεύματος. Επίσης, έχουμε ξεκινήσει την αλλαγή όλων των οχημάτων, συμβατικών οχημάτων, από συμβατικά σε ηλεκτροκίνητα. Έχουμε σχεδόν φτάσει στο 100%. Έχουμε βάλει ηλεκτρικούς φορτιστές σε διάφορα σημεία, έτσι ώστε να καλύψουμε τις ανάγκες των αυτοκινήτων. Όλος ο δημοτικός φωτισμός, όπως είπα, τα τηλεοστάσια, όλα είναι συνδεδεμένα με το φωτοβολταϊκό, οπότε και εκεί υπάρχει μια μεγάλη μείωση. Γενικώς ανακαλύψαμε ότι είναι σαν πιλωτικό νησί. Διαπιστώσαμε τα καλά και τα κακά, δηλαδή τι ήταν αυτό που πήγε καλά, τι ήταν αυτά που δεν πήγανε καλά, και νομίζω ότι μέσω αυτής της πρωτοβουλίας αυτή τη στιγμή, μέσω των τοπικών σχεδίων δράσεων τα οποία έχουν ανακοινωθεί, και πρέπει όλα τα νησιά να καταγράψουν τις προτεραιότητές τους, ώστε να ξεκινήσουν οι χρηματοδοτήσεις μέσω του ΕΣΠΑ για τις επόμενες κινήσεις, οι οποίες αφορούν όχι μόνο την ενεργειακή μας μετάβαση, αλλά και τις υποδομές, την διαχείριση των υδάτων, τη διαχείριση των σκουπιδιών, όπως έχει κάνει, ας πούμε, και ένα καλό παράδειγμα η Τήλος με το Zero Waste. Οπότε αναμένουμε να τελειώσουμε τα τοπικά σχέδια δράσεων και να προχωρήσουμε κι εμείς με τις επόμενες προσπάθειες που είναι να γίνουν. Θερμά ευχαριστούμε. Είναι πολύ εντυπωσιακό, και θα έλεγα το εξής, ότι πριν αρκετά χρόνια, επειδή προσωπικά με την περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου και το νησί σας, όπως και την Ενίσυρο και με την Τήλο και τη Χάλκη, είχαμε στήσει ένα πρόγραμμα, ένα live. Τότε ξεκινάγανε και ήταν το 2013, αρκετά χρόνια πίσω, ήταν οι πρώτες συζητήσεις πάνω σε αυτά τα θέματα. Τότε η Χάλκη, θυμάμαι πολύ καλά, προσπαθούσε να εφαρμόσει τη διαλογή στη πηγή. Και πραγματικά ήταν πολύ πρωτοπόρο. Άρα βλέπω αυτή τη στιγμή, μετά από την πρώτη αυτή προσπάθεια, ήδη μπήκατε πια στην καινοτομία. Γιατί αυτό όταν μου λέτε ότι πρόκειται για όλο το νησί, προφανώς βέβαια τα μεγέθη είναι διαφορετικά, έτσι, δεν είναι ένα αστικό περιβάλλον, και έχετε και τη συνένεση προφανώς. Είστε όλοι μαζί μία κοινότητα. Θα ήθελα απλώς να μου πείτε ότι κάνατε ενεργειακή κοινότητα με μια νομοθεσία η οποία είναι συγκεχημένη ακόμα και δυσκολεύονται και οι δήμοι που θέλουν. Εσείς μπορέσατε αυτό και το ξεπεράσατε με συνεργασίες με την τοπική κοινωνία, με την πολιτεία? Όντως είναι πολύ σημαντικό να έχεις καταρχήν συμμάχους στους κατοίκους του νησιού. Είναι πολύ σημαντικό προφανώς, σαν κοινωνία να είναι ενωμένη. Έτσι. Η ισχύ εν τη ενώση που λέμε. Οπότε η εκπαίδευση, όλες οι ενέργειες που κάναμε, ενημέρωση των πολιτών, νομίζω ότι βοήθησαν πολύ να καταλάβουν το πού είμαστε και το πού θέλουμε να πάμε. Ίσως ήταν και το πιο σημαντικό αυτό. Βέβαια, να πούμε όντως ότι το νομοθετικό πλαίσιο περί ενεργειακών κοινοτήτων όντως και ακόμη είναι λιγάκι περίπλοκο όλο αυτό. Ήταν ακόμη πιο δύσκολο το 2021. Βέβαια, έχουν γίνει βελτιώσεις, αλλά νομίζω ότι χρειάζονται επιπλέον βελτιώσεις. Παρ' όλα αυτά όμως φτιάξαμε την κοινότητα αυτή με τους κατοίκους του νησιού και το Δήμο,
Και ήταν η πρώτη ενεργειακή κοινότητα στα Δωδεκάνησα, να σας πούμε, και δυσκολευτήκαμε. Γιατί ακόμα και ενώ η νομοθεσία ήταν εκεί, ακόμα και το ΓΕΜΗ ή άλλες φορείς ήταν πολύ δύσκολο να το καταλάβουν και να μας δώσουν και τις εκκρίσεις. Δηλαδή δεν είχε ξαναγίνει, ήταν κάτι πρωτόγνωρο, έτσι. Οπότε όντως υπήρχαν δυσκολίες, αλλά οι δυσκολίες, ξέρετε, ξεπερνιούνται. Υπήρχε και η βοήθεια και από την Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, από τον Περιφερειάρχη μας, αλλά και από τα αρμόδια υπουργεία, οπότε πολλά πράγματα ξεπεραστήκαν. Πολύ σημαντικό, που βεβαίως θα έπρεπε τώρα, θέλει πολύ περισσότερη διάδοση. Αυτό το παράδειγμα να αποτελεί, να δώσει δύναμη και στους υπόλοιπους δήμους που το σκέφτονται και δεν τολμάνε να κάνουν το πρώτο βήμα, να το κάνουν πιο εύκολα. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει δηλαδή μια πρακτική εφαρμογή. Δίνει άλλον αέρα. Βεβαίως. Λοιπόν, να συνεχίσω με τις συνούσες. Μια ερώτηση πιο συγκεκριμένη, γιατί για ένα νησί με μια πολύ έντονη ναυτική παράδοση, ένα πανέμορφο νησί, ο δήμαρχος είναι ο κύριος Γιώργος Δανιήλ. Έχουν ανακοινωθεί αρκετά σημαντικές και φιλόδοξες προτάσεις για την πράσινη μετάβαση και σε υποδομές. Ποιες είναι οι βασικές υποδομές αυτή τη στιγμή, με ποιο τρόπο διαχειρίζεστε το σχεδιασμό αλλά και την υλοποίηση, και πάλι και εδώ αν και πόσο ρόλο έχει παίξει η συνένεση της τοπικής κοινωνίας. Φαντάζομαι ότι υπάρχει, ακριβώς γιατί το θεωρώ δεδομένο, γιατί είστε μικρές κοινωνίες, είναι πολύ πιο εύκολο να υπάρξει ενημέρωση, είναι πολύ πιο εύκολο να συντονιστείτε παρά σε μια πολύ μεγάλη πόλη που είναι χαοτικές οι καταστάσεις. Θα ήθελα λοιπόν να ακούσω τη δική σας εμπειρία. Γεια σας και από μένα. Ήρθα σήμερα από τις Συνούσες, εδώ αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα έκθεση. Και ευχαριστώ για την πρόσκληση να είμαι εδώ με συναδέλφους καταξιωμένους και που έχουν κάνει πάρα πολλά πράγματα στα νησιά τους. Θα πω ότι αισθάνομαι λίγο σαν να δίνουμε προφορικές εξετάσεις και απροηγείται ο Αριστούχος, γιατί η Χάλκη έχει κάνει πραγματικά πάρα πολύ καλή δουλειά και έχουμε πάρει πολύ καλές πρακτικές και τις παρακολουθούμε. Ναι, υπάρχει συνένεση στους κατοίκους. Θέλουν την ενεργειακή αυτονομία των Ινουσών. Είναι και ένα σημαντικό κίνητρο για να προσελκύσουμε περισσότερους κατοίκους στο νησί. Αν εξασφαλίσουμε το μηδενικό λογαριασμό ή μάλλον το συμψηφισμό στους λογαριασμούς του ρεύματος, αυτό είναι ένα πολύ ισχυρό κίνητρο, δεδομένου ότι θα μειώσουμε και τα δημοτικά τέλη και τα τέλη ίδρευσης και όλα αυτά που επιβαρύνουν το οικογενειακό προϋπολογισμό. Στο νησί μας έχουμε προχωρήσει μαζί με το Πανεπιστήμιο Αιγαίου σε ένα project που λέγεται Μούζικα. Είναι μια πλατφόρμα πολλαπλών ενεργειακών δυνατοτήτων, ένα πλωτό ναυπήγημα, κατασκευάζεται στο πέραμα. Είναι ένα πείραμα το οποίο θα μας δώσει από το κυματισμό του Αιγαίου και από τον ήλιο και από τον αέρα ηλεκτρικό ρεύμα και πόσιμο νερό. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον ότι 1/3 των αναγκών του πληθυσμού σε πόσιμο νερό ημερησίως θα καλυφθεί από αυτή την πλατφόρμα. Και έτσι θα εξοικονομήσουμε πόρους από αφαλατώσεις και από άλλες μορφές που παίρνουμε νερό. Επίσης θα μειώσουμε και την κατανάλωση, τουλάχιστον του δημοτικού οδοφωτισμού και του φωτισμού των κτηρίων. Όμως υπάρχουν τα προβλήματα. Η Χάλκη έτυχε μιας ειδικής νομοθετικής πρόβλεψης και μεταχείρισης και το πέτυχε αυτό. Εμείς δεν μπορούμε να έχουμε απευθείας παροχή μέσα στο δίκτυο. Δεν έχει γίνει ακόμα. Ακόμη και για αυτό το πείραμα, το οποίο χρηματοδοτείται από ευρωπαϊκό πρόγραμμα και συμμετέχουν 20 ιδιωτικοί και δημόσιοι φορείς και πανεπιστήμια, ακόμη δεν έχουμε καταφέρει να λύσουμε το πρόβλημα το πώς θα έρχεται η ενέργεια στον οικισμό. Επομένως, αυτά είναι ανασταλτικοί παράγοντες. Πρέπει να έχουμε σαν μικρά νησιά ξεκάθαρες ρυθμίσεις
περιβάλλον θεσμικό φιλικό και να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε αυτές τις δυνατότητες και αυτά τα πράγματα και είναι σίγουρο ότι η επιστήμη θα μας δώσει πολλά ακόμη όπλα και η τεχνολογία να γίνουν τα νησιά πράσινα. Πρωτοβουλίες έχουμε και τηλεμετρία έχουμε εγκαταστήσει και στο οδοφωτισμό έχουμε εγκαταστήσει λαμπτήρες μειωμένης κατανάλωσης και πολλές άλλες πρωτοβουλίες και για την ανακύκλωση υπάρχει ένα πρόγραμμα που τρέχει από το ΕΣΠΑ και θα αποκτήσουμε τις πολυπόθητες γωνιές ανακύκλωσης που χρειαζόμαστε. Σε αυτά τα πλαίσια πάμε καλά. Πάμε καλά με τη συνένεση του κόσμου και με τη στήριξη βέβαια και της πολιτείας. Αλλά πρέπει να ξεκαθαρίσουν τα θέματα τα ενεργειακά. Εκεί θα είμαστε ικανοποιημένοι και πιο πολύ ικανοποιημένοι θα είναι οι νησιώτες, οι οποίοι θα το δουν στο πορτοφόλι τους. Είναι πολύ ωραίο να ακούει κανείς τόσες πρωτοβουλίες από νησιά που κάποτε δεν μιλούσαμε για αυτά. Μιλάγαμε μόνο για τον τουρισμό, πώς θα γίνει πιο βιώσιμος, πώς θα διατηρηθούν οι παραδόσεις, πώς δεν θα λιωθούν τα νησιά και ξαφνικά τα μικρά νησιά γίνονται οι πρωτοπόροι. Αυτό είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό. Βεβαίως υπάρχει το εξής, είναι ότι είναι πολύ πιο εύκολο, θα το ξαναπώ, μικρές κοινωνίες να μπορέσουν να έχουν συνοχή και να αναπτύξουν πράγματα μαζί. Το μαζί είναι κάτι που πρέπει να το καταλάβουμε ότι παίζει πάρα πολύ ρόλο. Άρα, να δούμε λοιπόν, να δώσω το λόγο κατευθείαν στην κυρία Λίλια Στεφανάκη, δήμαρχο της Γάβδου, το νότιο σύνορο που λέμε της Ευρώπης, ένα μικρό και απομονωμένο νησί, αλλά με τεράστιες δυνατότητες. Αφενός μιλάμε όλοι για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, γιατί έχει αυτές τις δυνατότητες. Θα μπορούσε να λειτουργήσει και αυτό το νησί σαν πιλότος, χωρίς όμως να χάσει τη φυσιογνωμία του. Γιατί ξέρετε ότι και η συζήτηση για τις ΑΠΕ, πού τις βάζουμε, πώς τις βάζουμε, είναι μια ανοιχτή συζήτηση. Δεν σημαίνει ότι παντού μπορούμε να βάλουμε, ούτε ότι κυριαρχεί αυτό το μοντέλο έναντι όλων των άλλων. Έτσι. Είναι και τα υπόλοιπα στοιχεία μέσα στην τοπική οικονομία που πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία όταν μιλάμε για πράσινη μετάβαση. Ποια είναι τα δικά σας διλήμματα και ποιες προοπτικές μέσα από τα πρώτα καινοτόμα παραδείγματα που τρέχετε? Αρχικά να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ δίπλα σε συναδέλφους, τους οποίους τους παρακολουθώ. Παρακολουθώ το έργο τους και τις δράσεις τους, γιατί ξέρετε τι γίνεται, η Γάβδος είναι απομονωμένη. Δεν υπάρχει άλλος τέτοιος δήμος τόσο μακρινά, τόσο απομονωμένος. Δεν είμαστε οι όμοροι δήμοι μας, που και αυτοί δεν είναι πολύ κοντά για να φτάσουμε, είναι δήμοι μεγαλύτεροι, μεγάλοι, οπότε τα θέματα, τα προβλήματα, η καθημερινότητα δικιά μας προσομοιάζει πολύ περισσότερο με των συναδέλφων εδώ στο Αιγαίο, τα μικρά νησιά, παρά την Κρήτη. Η Γάβδος, πρέπει να πούμε τι είναι η Γάβδος. Έτσι, είναι μια μικρή κουκκίδα, πολύ απομονωμένη γεωγραφικά. Έχει μια σημαντική θέση και τώρα τελευταία έχουμε μεγάλο πρόβλημα με το μεταναστευτικό. Υπάρχουν σημαντικές ροές από τον Νότο, που φτάνουν σε εμάς σαν πρώτο σταθμό. Και ένα σημαντικό στοιχείο είναι ότι δεν υπάρχει ο πληθυσμός. Είμαστε πάρα πολύ λίγοι. Είμαστε το χειμώνα 70-80 άνθρωποι, εκεί στο πουθενά, που προσπαθούμε να κρατήσουμε το νησί ζωντανό. Ένα νησί που είναι πανέμορφο, ένα νησί που έχει ιστορία, και είμαστε αποφασισμένοι να το κρατήσουμε ζωντανό. Αυτό έχει σημασία και κάνουμε πολλά πράγματα, κάνουμε όσο μπορούμε περισσότερα, να αναπτύξουμε και εμείς το νησί με ένα βιώσιμο προσανατολισμό, με δράσεις που συμβάλλουν σε αυτό που του ταιριάζει του νησιού μας, γιατί έχει μια φυσιογνωμία
που αυτό που ταιριάζει στη Γάβδο είναι η πράσινη ανάπτυξη, δεν ταιριάζει τίποτα άλλο. Έτσι. Θα σας πω κάποια πράγματα που κάνουμε, αλλά θα ήθελα να πω και ένα μεγάλο παράπονο που έχει η Γάβδος, έτσι, γιατί... αλλά ας πω πρώτα τι κάνουμε. Σαν εμείς έχουμε... Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει με δικά μας μέσα, χωρίς χρηματοδοτήσεις, χωρίς προγράμματα. Έχουμε, στις γεωτρήσεις μας έχουμε εγκαταστήσει φωτοβολταϊκά τα τελευταία χρόνια. Έχουμε... Ο φωτισμός που βάζουμε στους δρόμους είναι φωτοβολταϊκά. Όλα αυτά τα κάνουμε με δικούς μας πόρους, χωρίς προγράμματα. Κάνουμε μια πολύ σημαντική δουλειά στην ανακύκλωση και στη διαλογή στην πηγή. Οι κάτοικοι είμαστε λίγοι, συνεννοούμαστε. Μπορούμε να μιλήσουμε και να καταλαβαίνουμε ότι το να κάνουμε διαλογή είναι μονόδρομος, δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Τα απορρίμματα θα πρέπει να μεταφερθούν στα Χανιά. Χρειάζεται θαλάσσια μεταφορά, χρειάζονται πολύ κόπο, πολλά χρήματα και δεν υπάρχει και το κατάλληλο πλοίο να τα μεταφέρει. Οπότε όλοι μαζί έχουμε καταλάβει ότι θα πρέπει να κάνουμε διαλογή στην πηγή, να μειωθεί ο όγκος για να φύγουν όσο γίνεται λιγότερα απορρίμματα. Προσπαθούμε, τώρα θα ξεκινήσουμε, έχουμε μία μικρή αφαλάτωση και θα εγκαταστήσουμε φωτοβολταϊκά για να λειτουργήσει με τα φωτοβολταϊκά. Στο πλαίσιο της πράσινης και της βιώσιμης ανάπτυξης δίνουμε μεγάλο βάρος και γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια να αναδείξουμε τις περιπατικές διαδρομές του νησιού, που προσελκύει κόσμο και είναι κάτι που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον σε ένα πολύ μικρό νησί, σε ένα μικρό τόπο, να μπορείς να βρεις τόσες πολλές διαδρομές και τόσες διαφορετικές και όμορφες. Οπότε προσπαθούμε κι εμείς να κάνουμε ό,τι μπορούμε τις λιγοστές δυνάμεις μας. Γιατί να σας πω και πάλι ότι ο Δήμος Γάβδου δεν έχει ούτε προσωπικό. Και όσον αφορά τώρα ένα παράπονο που πραγματικά δεν έχω καταλάβει γιατί έγινε αυτό. Τώρα μας είπαν οι συνάδελφοι εδώ από τη Χάλκη, όλοι οι αστυπάλαια, παρακολουθούμε όλοι τις δράσεις που γίνονται για να μετατραπούν τα νησιά μας ένα-ένα, σιγά-σιγά, πράσινα νησιά προς αυτή την κατεύθυνση. Πρόσφατα είδαμε την νομοθεσία για τα Greco Island, που δίνει τη δυνατότητα να χρηματοδοτηθούν, να ενταχθούν σε κάποια προγράμματα αυτά τα νησιά, και είδαμε ότι η Γάβδος δεν είναι μέσα. Είναι η περιφέρεια Βορείου Αιγαίου, Νοτιού Αιγαίου. Η Γάβδος, ένα μοναδικό νησί στην Κρήτη, δεν είναι μέσα. Πραγματικά εγώ δεν έχω καταλάβει για ποιο λόγο μας αποκλείσαν από αυτό το εργαλείο. Και θεωρώ ότι είναι κάτι που θα πρέπει να το λύσει, να το ξαναδεί η πολιτεία και να δει τι θα γίνει με τη Γάβδο. Όσο είναι οι άνθρωποι στη Γάβδο πάντα νιώθουν ότι είναι ξεχασμένοι. Και τώρα, άλλη μια φορά, αυτό νιώθουμε, έτσι το εισπράττουμε, ότι η πολιτεία μας έχει ξεχάσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λογικό είναι, γιατί είναι και η απομόνωση. Είναι τόσα χρόνια απομόνωση, δεν είναι σημερινό. Νομίζω όλα τα μικρά νησιά το έχετε βιώσει αυτό. Εγώ έχω μια εμπειρία περισσότερο από την Τήλο, πριν πολλά χρόνια, όταν είχε 100 κατοίκους. Μόλις είχε εκλεγεί η κυρία Καμά, που τυχαίνει να είναι πολύ φίλοι, και είχαν αρχίσει να έρχονται και οι πρώτοι μετανάστες που τους υποδέχτηκε πραγματικά στην αγκαλιά. Τα προβλήματα ήταν τεράστια. Δεν υπήρχε δυνατότητα επικοινωνίας. Τα δρομολόγια το χειμώνα, τι να λέμε, τα ξέρετε πάρα πολύ καλά. Σήμερα αλλάζουν κάποια δεδομένα, και αλλάζουν με έναν τρόπο πολύ ικανοποιητικό, γιατί η νησιωτικότητα έχει πάρει μια άλλη σημασία από αυτή που δεν είχε τόσα χρόνια. Θεωρώ λοιπόν ότι και η Γάβδος με τον αγώνα που θα δώσει θα το διεκδικήσει. Γιατί πρέπει, γι' αυτό θα δούμε λίγο στα επόμενα βήματα που θα συζητήσουμε ποια είναι αυτά. Γιατί εσείς έχετε τη δυνατότητα, όσοι μπορέσατε και μπήκατε σε προγράμματα,
να υλοποιήσετε ένα πρόγραμμα πιλωτικό, το οποίο όμως υλοποιείται και όλα, γιατί η κλίμακα είναι τέτοια που μπορεί να υλοποιηθεί. Όσοι δεν το έχουν κάνει αυτό, και άλλα νησιά, δεν είναι μόνο εσείς που η Γάβδος, δεν έχουν ακόμα τη δυνατότητα οικονομικά, χρηματοδοτικά, να κάνουν εφαρμογές. Άρα χρειάζονται πράγματα ακόμα, αυτό είναι σίγουρο, τη στιγμή που έχει ανοίξει η Ευρωπαϊκή Ένωση προς αυτή την κατεύθυνση με τα ταμεία της δίκαιης πράσινης μετάβασης. Στο δεύτερο γύρο να δούμε λίγο το διατάφτα. Να επανέλθουμε στον τελευταίο μας ομιλητή. Έχουμε εδώ τον κύριο Γιώργο Δανιήλ. Συγγνώμη, έκανα λάθος. Στον κύριο Φώτη Μάγκο, εδώ, από τις Ινούσες. Τι λέω τώρα, γιατί το μπέρδεψα. Από τους Λειψούς. Ζητώ συγγνώμη. Από τις Λειψούς. Ναι. Από τους Λειψούς. Με βάλατε τελευταίο, με μπερδέψατε κιόλας. Ναι, σας μπέρδεψα κιόλας, συγγνώμη. Γι' αυτό πρέπει να σας δώσω λίγο περισσότερο χρόνο. Να προσπαθήσω περισσότερο να καλύψω το κενό. Ναι, ακριβώς, να καλύψετε το κενό. Εγώ προσπάθησα έτσι λίγο να μπω λίγο περισσότερο, να διαβάσω τα προβλήματα που υπάρχουν στο νησί και τι κάνετε. Και αυτό που με εντυπωσίασε, κάπου έβλεπα πρότυπος προορισμός υδατικής αυτονομίας. Πάρα πολύ σημαντικό για το νερό αυτή τη στιγμή, ιδιαίτερα στα μικρά νησιά που έχουν τουρισμό, δεν έχουμε νερό. Δεν είναι μόνο η ενέργεια, δηλαδή ένα τεράστιο ζήτημα, είναι και το νερό. Μετά είδα ότι κάπου έχετε πράσινες δράσεις και υπόγειους κήπους, υποβρύχιους κήπους. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, θα ήθελα να μου το εξηγήσετε λίγο περισσότερο. Μου άρεσε πάρα πολύ σαν ιδέα και κυρίως ότι έχετε καταφέρει να έχετε μία αυτονομία στους υδατικούς πόρους. Και άλλες δράσεις προφανώς. Εγώ τώρα στάθηκα σε αυτό που αυτό βγαίνει έτσι... Που κάνει εντύπωση. Ναι, ακριβώς, που κάνει εντύπωση. Καταρχάς, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι τιμητικό για τα μικρά νησιά να καλούνται και να παρουσιάζουν έτσι τις πρακτικές τους, τις επιτυχημένες. Δεν είναι όλα τόσο πολύ ωραία βέβαια και εγώ θέλω πάντα να δίνω την πραγματική εικόνα. Θα ξεκινήσω με τα ωραία, αλλά μετά θα εκφράσω και τους προβληματισμούς μου. Η Λειψή είναι ένα νησί που έτσι από παλιά, και οφείλω να το ομολογήσω, και από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή είχα μια ιδιαίτερη ευαισθησία στα θέματα του περιβάλλοντος και οι ενέργειες που έχουν γίνει τα τελευταία 30 χρόνια έχουν δημιουργήσει ένα πάρα πολύ θετικό αποτύπωμα σε αυτή την κατεύθυνση. Αρχής γενομένης από την εφαρμογή της ανακύκλωσης. Εμείς εφαρμόζουμε πάρα πολλά χρόνια το σύστημα διαλογής στην πηγή, συλλογή πόρτα-πόρτα, και βέβαια, επειδή πάντα το ερωτηματικό είναι πού πηγαίνουν και τι τα κάνουμε μετά από όλα αυτά, έχουμε λύσει και αυτό το πρόβλημα. Τα στέλνουμε σε κέντρα αξιοποίησης ανακυκλώσιμων υλικών στην Αθήνα, με την εταιρεία που έρχεται και κάνει τις μεταφορές στους Λειψούς. Η άδεια νταλίκα φορτώνεται με δεματοποιημένα και διαχωρισμένα ανακυκλώσιμα και πηγαίνει και βρίσκει το δρόμο της. Άρα λοιπόν σε αυτό το τομέα μπορούμε να πούμε ότι κάνουμε και μια ολοκληρωμένη διαχείριση, γιατί και διαχωρίζουμε και τα αξιοποιούμε και εισπράττει χρήματα ο Δήμος ως επιδότηση από την Ελληνική Εταιρεία Αξιοποίησης Ανακύκλωσης για τη μεταφορά τους. Τα οποία του μένουν, γιατί εγώ εξασφαλίζω δωρεάν εισιτήριο με τις εταιρείες τις ακτοπλοϊκές και αυτά τα χρήματα μένουν ως έσοδο στο Δήμο. Όσον αφορά το νερό, πριν από αρκετά χρόνια αντιληφθήκαμε ότι έρχεται το πρόβλημα και είναι έντονο. Συγκεκριμένα όταν ανέλαβα το 2014 δήμαρχος του Λειψούς, υπήρχε μια μονάδα αφαλάτωσης η οποία ήταν ανενεργή, ήταν μέσα σε ένα οικόπεδο του Δήμου, σε άσχετο σημείο από εκεί που θα έπρεπε να είναι και να λειτουργεί. Τότε δεν υπήρχε μάλλον η πολιτική βούληση, διότι θεωρούνταν ότι ήταν πανάκριβο αυτό το νερό και δεν έπρεπε να λειτουργήσει, και καλά ήταν με τις υδροφόρες, μπορεί να κόστιζαν κάτι εκατομμύρια ευρώ στο κράτος, αλλά δεν πειράζει, αφού δεν το πληρώνουμε εμείς, δεν χρειάζεται να τις βάλουμε. Εγώ είχα άλλη αντίληψη, αμέσως, και με τη βοήθεια, και θέλω να το πω, του αείμνηστου του Νεκτάριου του Σαντορινιού, ο οποίος βρέθηκε στην κατάλληλη θέση στο Υπουργείο Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής, τρέξαμε, την τοποθετήσαμε μέσα σε 2 χρόνια και εδώ και 7 χρόνια οι Λειψοί έχουν υδατική αυτονομία, και με την ολοκλήρωση ενός έργου που κάναμε μέσα από τον Αντώνη Τρίτσι, τον τηλέλεγχο και την τηλεμετρία,
και την τοποθέτηση συστήματος χλωρίωσης των δεξαμενών, διότι το παραγόμενο νερό είναι πόσιμο, αλλά η αποθήκευσή του στις διάφορες δεξαμενές του Δήμου δεν μπορούσε να ελεγχθεί. Τώρα έχουμε τοποθετήσει σύστημα χλωρίωσης, το οποίο ανα πάσα στιγμή μετράει το υπολειμματικό χλώριο και αναλόγως προσθέτει στις δεξαμενές. Κάναμε και απολύμανση στο δίκτυο και δίνουμε πόσιμο νερό στα σπίτια. Δηλαδή, δεν ξέρω, ακούγεται, δεν μας πιστεύουν ότι σε ένα νησάκι 800 κατοίκων ανοίγεις τη βρύση και πίνεις νερό. Καλό είναι αυτό. Αλλά όποιος θέλει μπορεί να έρθει να το αποδείξουμε και κάνουμε βέβαια και τις ανάλογες μετρήσεις. Κάθε μήνα φεύγουν δείγματα και πηγαίνουμε επί τούτου από βρύσες, για να μην νομίζουν ότι τα κάνουμε από δεξαμενές. Έτσι. Και επειδή πρόσφατα ολοκληρώσαμε πάλι και μέσα από τον Αντώνη Τρίτσι ένα έργο επέκτασης δικτύου ίδρευσης κατά 13 χιλιόμετρα, προβλέπουμε ότι θα αυξηθεί η ζήτηση και μπήκαμε και στο πρόγραμμα της Διεύθυνσης Υδάτων και Φυσικών Πόρων του Υπουργείου Περιβάλλοντος. Κάναμε τεχνικό δελτίο. Η απάντηση είναι ότι θα ενταχθεί για ακόμα μία μονάδα αφαλάτωσης 300 κυβικών την ημέρα. Άρα κάνουμε και μία πρόβλεψη ότι λόγω των νέων παροχών, αν προκύψει πρόβλημα, θα το έχουμε λύσει. Τώρα, για τα θέματα του περιβάλλοντος, εγώ θα μου επιτρέψετε να πω ότι τα μικρά νησιά, ναι, είναι ιδανικοί τόποι για να γίνουν πιλωτικά προγράμματα. Η ερώτηση όμως είναι, λύνουμε το συνολικό πρόβλημα της μείωσης του περιβαλλοντικού αποτυπώματος της χώρας μας, του πλανήτη και με ό,τι αυτό συνεπάγεται? Δηλαδή, γίνεται μια προσέγγιση σε τοπικό επίπεδο, άντε μέχρι και να προσελκύσουμε λίγο τουρισμό. Από εκεί και πέρα, τα βήματα που πρέπει να γίνουν είναι πάρα πολύ μεγάλα, άλματα. Δεν τολμώ να μιλήσω για κάποιο ποσοστό, γιατί θα είναι 0,0 αυτό που κάνουμε. Πρέπει να υπάρχει μια ολιστική προσέγγιση σε όλα αυτά τα ζητήματα του περιβάλλοντος, αλλά και να γίνει και γενικευμένα. Το να το κάνουμε εμείς στους Λειψούς ή στην περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου και η Αμερική να αποφασίζει ότι δεν χρειάζεται και δεν υπάρχει πρόβλημα στην κλιματική αλλαγή, δεν κάνουμε τίποτα. Μια τρύπα στο νερό θα κάνουμε. Έτσι. Λοιπόν, αυτό δεν είναι βέβαια στη δική μας την ευχέρεια και τη δυνατότητα να το αλλάξουμε, αλλά για να είμαστε ειλικρινείς θα πρέπει να μας απασχολήσει όλους και να στο μέτρο του δυνατού να κάνουμε αυτό που πρέπει. Ο Καζαντζάκης έχει πει, να λες θα σώσω τον κόσμο και αν δεν τον σώσω εγώ θα φταίω. Διότι άμα σκεφτόμαστε συνέχεια ότι εμείς είμαστε αδύναμοι και δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτα, δεν θα γίνει ποτέ τίποτα. Λοιπόν, άρα το μήνυμα εγώ που θέλω έτσι να περάσω είναι ότι η προσέγγιση θα πρέπει να είναι ολιστική, δηλαδή να κοιτάξουμε και την ενέργεια, βεβαίως όμως να κοιτάξουμε και τη διαχείριση των υγρών αποβλήτων, να κοιτάξουμε και την διαχείριση των στερεών αποβλήτων. Έχουμε βιολογικούς, λειτουργούν σωστά. Έχουμε χυτή, λειτουργούν σωστά. Δεν είναι μονάχα να βάλουμε... Εγώ θα βάλω τώρα, έχω ένα έργο να βάλω μέσα στην αφαλάτωση και φωτοβολταϊκά για να μειώσω το κόστος. Εντάξει, μιλάμε τώρα... είναι ανάξιολογο αυτό που θα σωθεί όσον αφορά το περιβάλλον. Θα το κάνω να μειώσω το κόστος. Είναι ένα σημαντικό βήμα για μένα. Το θέμα είναι να γίνουν γενικευμένα και να γίνουν σε όλους τους τομείς, αν θέλουμε πραγματικά να έχει αποτέλεσμα. Σε κάθε περίπτωση όμως, γιατί πάντα θέλω να κλείνω με ένα θετικό μήνυμα, είναι ότι είναι στη σωστή κατεύθυνση να γίνουν πολλά νησιά και βέβαιως η Γάβδος, και συμφωνώ και συμμερίζομαι το παράπονο της Δημάρχου, να γίνουν Greco Islands, αλλά πολλές φορές διαπιστώνω και μια αντίφαση σε όλο αυτό. Για παράδειγμα, στην Χάλκη έχει γίνει αυτό ο ενεργειακό συμψηφισμός, η ενεργειακή κοινότητα με τα πάνελς κτλ. Μα τώρα συζητάμε όμως ότι σε λίγο θα γίνει ηλεκτρική διασύνδεση με την υπηρετική χώρα. Άρα τι νόημα θα έχουν αυτά, να πάω να βάλω και 5 φωτοβολταϊκά στους Λειψούς από την ώρα που θα έρχεται ρεύμα από ΑΠΕ? Να δούμε πώς αντιμετωπίζεται συνολικά, πού θα τοποθετηθούν οι πρόσθετες ανεμογεννήτριες, γιατί θα προκύψει πρόβλημα. Θα κλείσουν εργοστάσια που λειτουργούν με μαζούτ και πολύ καλά θα κάνουν, αλλά θα δημιουργηθεί άλλο πρόβλημα. Πώς θα το λύσουμε αυτό?
Έτσι, λοιπόν, εγώ αυτούς τους προβληματισμούς τους βάζω γιατί τώρα είμαστε μεταξύ μας. Ωραία είναι να επερόμεθα για αυτά που κάνουμε, αλλά θέλω εγώ να κοιμάμαι και ήσυχος για να έχω πει την αλήθεια και να μην έχουμε οφθαλμαπάτες. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Εκτός που βάλατε σημαντικά ερωτήματα, κάνατε και κλείσατε ένα κλείσιμο συμπερασμάτων πάρα πολύ ουσιαστικό. Γιατί όλο αυτό βεβαίως το θέμα των best practices, τα πιλωτικά νησιά, τα πράσινα νησιά, είναι μια μεγάλη υπόθεση για την ποιότητα ζωής των κατοίκων σας. Είναι ένα βέλτιστο παράδειγμα για τον διπλανό, για τον γείτονα, το αντίστοιχο μικρό νησί, γιατί δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε τα ίδια παραδείγματα σε ένα αγροτικό οικισμό, ούτε σε ένα αστικό περιβάλλον. Ωστόσο, το μέγα ζήτημα είναι ότι τελικά, ό,τι και αν κάνουμε, όσα χρήματα και αν καταναλώνονται αυτή τη στιγμή, ειδικά η χώρα μας είναι πάρα πολύ πίσω σε αυτό που θα πρέπει να δώσει για την σωτηρία του πλανήτη. Ας μην πούμε του πλανήτη, της ανθρωπότητας, γιατί ο πλανήτης επιβιώνει και θα επιβιώσει. Εκατομμύρια χρόνια επιβιώνει. Η ανθρωπότητα τείνει να καταστραφεί με όλα αυτά τα φαινόμενα τα οποία βιώνουμε δυστυχώς. Γι' αυτό το λόγο, ωστόσο, πρέπει να ξέρουμε ότι αυτά τα μειονεκτήματα που μέχρι τώρα ήταν σαν μειονεκτήματα στα μικρά νησιά, τα κάνατε πλεονεκτήματα, δίνετε ένα άλλο μάθημα προς τα έξω για ένα άλλο τρόπο ζωής, πιο πράσινο τρόπο ζωής. Αυτό το κρατάμε πάρα πολύ θετικό, έτσι. Ίσως και κάποιοι άλλοι δήμοι που έχουν τις δυνατότητες και άλλα νησιά, δεν το έχουν σκεφτεί. Παίρνουν από εσάς, αντλούν μαθήματα, αλλά από εκεί και πέρα ο αγώνας είναι συλλογικός και είναι τελείως διαφορετικός στις μεγάλες πόλεις, στο αστικό περιβάλλον. Δυστυχώς εκεί δεν έχουμε καταφέρει τίποτα. Εδώ πέρα βλέπετε τι γίνεται με τα σκουπίδια, τα απόβλητα, τα οποία ακόμα τα θάβουμε τα πιο πολλά και πάμε τώρα να τα κάψουμε κιόλα για να τα εξαφανίσουμε, για να μην σκεφτόμαστε την ανακύκλωση, να μην έχουμε υποχρεώσεις να μετατρέψουμε, να επαναχρησιμοποιήσουμε τους πόρους. Πάμε λοιπόν προς το τέλος. Άρα, εσείς ήδη, εκτός αν θέλετε να προσθέσετε κάτι, θα πιάσουμε έτσι το νήμα, να δούμε την κυρία, μάλλον να ξεκινήσω πάλι από πίσω, από τη Χάλκη. Δεν βάζω άλλες ερωτήσεις. Νομίζω οι ερωτήσεις που μπήκαν από τον Δήμαρχο είναι πολύ πολύ σημαντικές. Να μας πείτε ένα διατάφτα όσον αφορά το από εδώ και πέρα, αλλά κυρίως και το πώς αυτό το παράδειγμα του νησιού σας, όταν θα ολοκληρωθεί το ευρωπαϊκό πρόγραμμα, όταν τελειώσει αυτό, πώς μπορεί να επιβιώσει, θα επιβιώσει, μπορεί να φέρει και πώς το συναρτάτε, αν θέλετε, και με τους άλλους τομείς ζωής στο νησί. Γιατί το νησί έχει θάλασσα, έχει αγροτική οικονομία, έχει πάρα πολλούς άλλους τομείς που πρέπει και παράδοση, ιστορία. Πώς λοιπόν όλα αυτά τα συνθέτεται, τόσο ώστε το πράσινο να είναι εφόλης της ύλης, να είναι αυτό το ολιστικό που είπαμε. Όντως είναι πολύ σημαντικό, θα συμφωνήσω με τους προλαλήσαντες. Είναι πολύ σημαντικό να γίνει μια ολιστική προσπάθεια να λυθούν όλα τα θέματα αυτά. Ναι, μεν ξεκινήσαμε με την ενεργειακή μετάβαση, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ο βιώσιμος τουρισμός, είναι η διαχείριση, όπως είπα, των υδάτων και των βιολογικών αποβλήτων. Είναι πολλά. Οπότε σημασία έχει αυτό που ξεκίνησε, να υπάρχει και μια συνέχεια. Έτσι, να υπάρχει μια ολιστική λύση για να μιλάμε διαφορετικά. Όπως είπε και ο κύριος Μάγκος, τίποτα δεν είναι εύκολο, είναι πολύ δύσκολο όλο αυτό. Καταλαβαίνω και το παράπονο της Δημάρχου της Γάβδου ότι τα μικρά νησιά, ξέρετε, τα απομονωμένα μικρά νησιά, υπάρχουν πολλές δυσκολίες. Πολλοί από εμάς ερχόμαστε, πάμε διακοπές, τους καλοκαιρινούς μήνες βλέπουμε μια άλλη εικόνα, αλλά πραγματικά ο χειμώνας σε ένα τέτοιο νησί είναι πολύ δύσκολος. Οπότε οποιαδήποτε προσπάθεια γίνεται για την βιώσιμη ανάπτυξη των νησιών αυτών είναι πολύ σημαντική. Είναι πολύ σημαντική όχι μόνο για τους επισκέπτες, αλλά και πιο σημαντικό για τους μόνιμους κατοίκους. Γιατί οι προσπάθειες που γίνονται πάνω απ' όλα είναι για αυτούς. Γιατί θέλουμε τον πληθυσμό, το μόνιμο πληθυσμό των νησιών αυτών να παραμένουν στους τόπους τους. Δυστυχώς τα τελευταία χρόνια
ο πληθυσμός αυτός μειώνεται. Ελπίζω να γίνουν προσπάθειες, μια συνολική προσπάθεια έτσι ώστε οι τόποι αυτοί να παραμένουν ζωντανοί. Και πιστεύω ότι μέσω όλων αυτών των πρωτοβουλειών που γίνονται να βοηθήσει στην κατεύθυνση αυτή. Νομίζω ότι ο στόχος πλέον και όλων εμάς σαν δημοτική, σαν ΟΤΑ, είναι αυτός. Είναι το πώς θα βελτιώσουμε την ζωή των κατοίκων μας, να παραμένουν στο νησί μας, στους τόπους μας, αλλά και να κάνουμε και να πείσουμε κάποιους μάλλον, που έχουν φύγει, να επιστρέψουν πίσω στα νησιά μας. Και νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Να γίνει μια συνολική προσπάθεια, όπως συζητήσαμε εδώ στο πάνελ, να δοθεί μια τέτοια λύση, η οποία για μένα είναι και η πιο σημαντική. Όλες οι προσπάθειες που κάνουμε να γίνονται για τους μόνιμους κατοίκους των νησιών αυτών, γιατί πιστέψτε με, η ζωή στα νησιά αυτά είναι δύσκολη, δεν είναι εύκολη. Ευχαριστώ. Ακριβώς αυτό είναι και το ζητούμενο και πραγματικά προς αυτή την κατεύθυνση η πολιτεία πρέπει να το... και με κίνητρα και με άλλα ζητήματα που μπορεί να θέσει. Γιατί πρέπει να συγκρατηθεί ο πληθυσμός και κυρίως να επανέλθει, να επανακάμψει. Θα μπορούσε να αλλάξει τελείως η εικόνα στα νησιά μας. Ωστόσο, όλο αυτό που κάνετε, δήμαρχοι, είναι πραγματικά πάρα πολύ σπουδαίο. Είναι παρακαταθήκη για το μέλλον. Να δώσω το λόγο έτσι για πάρα πολύ σύντομη ένα κλείσιμο στον κύριο Δανιήλ. Θα ήθελα κλείνοντας να πω ότι το φυσικό περιβάλλον, η ομορφιά των δικών μας νησιών, των μικρών νησιών, των αλόβητων, των απομακρυσμένων, αλλά πραγματικών παραδείσων όπως είναι η Γάβδος, και αυτό το λένε μεγάλα διεθνή κέντρα, όπως λένε επίσης και για τους Λειψούς, για τη Χάλκη αυτό το επίτευγμά της και για το δικό μου νησί. Λοιπόν, αυτή η ομορφιά είναι και ο πλούτος μας. Δεν έχουμε ορυκτό πλούτο, δεν έχουμε μετοχές σε πετρελαιοπηγές, δεν έχουμε αυτά τα πράγματα. Είναι ο πλούτος των νησιών, δεν είναι μια ετικέτα. Γιατί μας λένε θα πάρετε και μια ετικέτα και πρέπει να την κρατήσετε ένα χρόνο και μετά να περάσετε εξετάσεις, να δούμε αν θα την κρατήσετε και το δεύτερο χρόνο. Είναι πολύ ωραία όλες οι πρωτοβουλίες. Χρειαζόμαστε χρηματοδοτικά εργαλεία. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε με τους ισχνούς προϋπολογισμούς μας. Αλλά από εκεί και πέρα η πράσινη μετάβαση είναι η ζωή και η αναπνοή των νησιών. Δεν είναι μονόδρομος. Δεν έχεις να επιλέξεις κάτι άλλο. Ακόμη και το νησί μου που επέλεξε την ναυτιλία ως ανάπτυξη. Πρέπει η ναυτική, και στη Συνούσας έχουμε και μια ιστορική ναυτική ακαδημία, Ακαδημία Πλοιάρχων. Ξέρετε πόσο σημαντικά είναι τα μαθήματα ζωής στα νέα παιδιά μέσα από την προστασία του περιβάλλοντος. Δηλαδή, οι κάτοικοι πόσο πρέπει να γίνονται η παιδαγωγή των νέων καπετάνιων. Οι παλιοί ναυτικοί, οι αλληλείς, εμείς σαν Δήμος, οι φορείς, γινόμαστε και εκείνοι που διδάσκουν ουσιαστικά την πράξη, γιατί η θεωρία διδάσκεται. Δεν επιβάλλεται η πράσινη, η προστασία δεν επιβάλλεται με κανονισμούς, επιβάλλεται να γίνει συνείδησή μας. Είναι πολύ ωραία η σκέψη να αφιερώσετε αυτό το πάνελ σε αυτήν την ιδέα και έχει πολύ δρόμο ακόμα, όπως είπε και ο Φώτης ο Μάγκος, που ξέρει πολύ καλύτερα από μας πόσο αγώνας χρειάζεται για να κερδίσει το κάθε τι. Εύχομαι και η Γάβδος να μπει στα Greco Islands. Είναι αδικία αυτό που έγινε. Αυλεψία. Δεν ξέρει η διοίκηση το χάρτη. Έτσι λέμε για τα νέα παιδιά, δεν ξέρουν που πέφτει η Θεσσαλία. Ακούω στα τηλεπαιχνίδια, δεν ξέρουν που πέφτει η Θεσσαλία. Τα νέα παιδιά, αλλά άμα η διοίκηση δεν ξέρει που βρίσκεται η Γάβδος. Πραγματικά αυτό είναι το μήνυμα και αυτό νομίζω πρέπει να λέμε μέσα στα δικά σας νησιά, τα μικρά νησιά,
που έχετε εκτός των άλλων όμως την ευτυχία, την ευλογία, να υπάρχει συλλογικότητα. Υπάρχουν ακόμα συλλογικότητες, υπάρχει ακόμα ποιότητα. Δεν έχετε αφήσει την εισβολή ενός άγριου τουρισμού να καταστρέψει. Και οι νούσες, νομίζω και όλοι σας, πάει κανείς και επισκέπτεται τα νησιά σας και το πρώτο που αισθάνεται είναι αυτό. Υπάρχει ένας σεβασμός. Σεβασμός στο περιβάλλον, σεβασμός στο οικιστικό περιβάλλον, στις μνήμες. Αυτό νομίζω είναι το μεγαλύτερο μάθημα ζωής που μπορούμε να δώσουμε. Λοιπόν, κυρία Στεφανάκη, μια τελευταία κουβέντα. Φυσικά πρέπει να μπείτε στον κατάλογο των Greco Islands, αυτό το κρατάμε. Παρόλο που, όπως είπε και ο δήμαρχος εδώ, Ινουσών, δεν είναι μια ταμπέλα, αλλά όμως σε βάζει σε ένα δρόμο που το έχει ανάγκη, ειδικά η Γάβδος, που δεν έχει καμία υποστήριξη. Εγώ θα ήθελα να πω επίσης ότι θα πρέπει η πολιτεία να σχεδιάζει προγράμματα στοχευμένα για τα μικρά νησιά. Δεν μπορεί, όταν μας βάζει οριζόντια να συμμετέχουμε σε χρηματοδοτήσεις, είναι αυτονόητο ότι δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε. Ακούγεται τελευταία η τεχνική βοήθεια. Εγώ δεν ξέρω αν οι άλλοι συνάδελφοι πώς το βλέπουν, αλλά πρακτικά εγώ δεν έχω δει να είναι προσανατολισμένη και σχεδιασμένη για τις ανάγκες του κάθε φορέα, του κάθε νησιού. Είναι και αυτό οριζόντια σχεδιασμένο που πάλι δεν μπορούμε κάποιοι να ακολουθήσουμε. Και ένα τελευταίο σχόλιο ήθελα να κάνω. Είναι πραγματικά, και εγώ νομίζω ότι πρέπει να παλέψουμε να τα κρατήσουμε αυτά τα νησιά και για τις επόμενες γενιές. Έχουμε πολλά παραδείγματα από τις συνέπειες του υπερτουρισμού. Θα πρέπει να μπει στην κουβέντα η έννοια της φέρουσας ικανότητας. Εμείς νομίζω ότι μπορούμε, εδώ αυτοί που είμαστε, το έχουμε στο μυαλό μας, όμως βλέπουμε ότι ο υπερτουρισμός και ο προσανατολισμός πηγαίνει σε επικίνδυνα μονοπάτια. Βλέπουμε νησιά που πια δεν θα μπορέσουν να γυρίσουν πίσω, πανέμορφα μέρη που δεν θα τα ξαναδούμε. Και αυτό θα πρέπει να το κάνουμε, να γίνει κάτι, είναι κάτι που νομίζω θα πρέπει να το δούμε άμεσα. Να σας ευχαριστήσω. Ευχαριστούμε. Δεν ξέρω αν ο κύριος Μάγκος θα ήθελε μια τελευταία κουβέντα, μην τον αφήσουμε παραπονεμένο. Αναφέρθηκε και στο Σαντορινιό και ήταν πολύ φίλος και πραγματικά σκέφτηκα όλο αυτόν τον αγώνα που έκανε αυτός ο άνθρωπος. Νομίζω πρέπει να τον θυμάστε και να τον αναφέρετε. Και μπράβο σας, κύριε Μάγκο. Όπως πρέπει να αναφέρουμε και την κυρία Καμά που λείπει, η οποία ήταν έτσι λίγο πρωτοπόρος σε όλο αυτό το πράγμα. Είναι εν ζωή. Μπορεί σε μελλοντικό χρόνο να υπερασπιστεί τον εαυτό της. Ακριβώς, το λέω επειδή θα την είχαμε στο πάνελ σήμερα και δεν την έχουμε σήμερα. Οπότε νομίζω να σας ακούσουμε. Θέλω να πω στη δήμαρχο της Γάβδου που τη γνώρισα στις Βρυξέλλες πριν από περίπου 20 μέρες ότι, δήμαρχε μου, δυστυχώς δεν υπάρχει στην Ελλάδα κάποιο αυτοματοποιημένο σύστημα που να παίρνει κάποιος αυτό που δικαιούται. Μπορώ να το πω μετά από 11,5 χρόνια που είμαι δήμαρχος, εάν δεν μπεις, αν δεν χωθείς παντού, να διεκδικήσεις, να πείσεις, να τους πεις τα αυτονόητα και πού είσαι στο χάρτη ακόμα. Διότι στην προκειμένη περίπτωση είπαν Βόρειο-Νότιο Αιγαίο. Έτσι. Δεν βάλανε, σου λέει η Κρήτη δεν έχει ανάγκη. Ναι, αλλά η Κρήτη έχει και τη Γάβδο. Το σκέφτηκε κανένας. Αυλεψία, πολύ σωστά. Λοιπόν, θέλει καθημερινή διεκδίκηση. Βεβαίως, αυτό είναι πεδίο δόξης λαμπρών για ένα δήμαρχο να διακριθεί, να πάει μπροστά και να δείξει τις ικανότητές του. Ναι, αλλά πόσοι έχουν αυτή την υπομονή? Θέλει τεράστια υπομονή για να αποδεικνύεις κάθε μέρα ότι δεν είσαι ελέφαντας. Εμείς την έχουμε. Είμαστε νέοι, έχουμε δύναμη. Γυμναστής είμαι εγώ, ξέρω να τρέχω. Λοιπόν, σας χρωστάω όμως μία απάντηση για τα λιβάδια Ποσειδονίας. Δεν την ξέχασα, απλά εν τη ρήμη του λόγου μου διέφυγε στον πρώτο γύρο. Αυτό που έχετε διαβάσει είναι το εξής. Στους Λειψούς δραστηριοποιείται το Ινστιτούτο Θαλάσσιας Προστασίας Αρχιπέλαγος, το οποίο πιλωτικά έπιασε σπόρους που ξεβράζει η θάλασσα ανά 10 χρόνια και κάτω από συνθήκες
εργαστηρίου, φύτεψε στο εργαστήριο κάποιους από αυτούς τους σπόρους και έκανε δοκιμές μετά να τις μεταφυτέψει στο βυθό. Και είδαν ότι πιάνει. Όσοι είναι από νησιά ξέρουν, ανά 10 χρόνια βγαίνει ο καρπός από τα φύκια, οπότε ήταν μια ευκαιρία να το δοκιμάσουν. Και βέβαια εμείς λέμε, έχουμε τελειώσει με τη στεριά και ασχολούμαστε τώρα με το βυθό. Αλλά αυτό δεν το έχει κάνει ο Δήμος, έτσι, δεν θέλω να οικειοποιηθώ τη δουλειά τους, το έχουν κάνει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επειδή έχουμε εξαντλήσει βέβαια το χρόνο, αν κάποιος θέλει να κάνει μια πολύ πολύ σύντομη παρέμβαση, κυρία Γαλανοπούλου, το μικρόφωνο. Αντιδήμαρχος Νέας Μύρνης Περιβάλλοντος, συνεργάτης και της κυρίας Καραβασίλη. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που σας άκουσα πραγματικά δυναμικούς 4 δημάρχους αγαπημένων νησιών, αλλά η Γάβδος την ξεχωρίζω γιατί από το 86 είμαι από εκείνους που πηγαίναμε για 20 ετία εκεί, κατά σκηνοτές και στη συνέχεια σε δωμάτια. Μακάρι να κρατήσει το πράσινο και να κρατήσει το ύφος της, να μην θέλει ποτέ να γίνει Μύκονος, να μην γίνει η ανάπτυξη να είναι πραγματικά βιώσιμη και η μετάβαση να είναι πραγματικά πράσινη. Χαίρομαι που η Δήμαρχος ξεχωρίζει και δεν έχουμε έναν Δήμαρχο που να είναι της άλλης άποψης, οπότε αυτό είναι ενθαρρυντικό. Καλή συνέχεια και στις Ινούσες και στη Χάλκη και στους Λειψούς, αγαπημένα νησιά και αγαπημένοι προορισμοί. Να είστε καλά, καλή δύναμη Δήμαρχοι. Μπορώ να σας απαντήσω λίγο γιατί εγώ θέλω να βάλω ένα ερωτηματικό γιατί δεν εξαρτάται όλα αυτά που λέτε και το μέλλον ενός τόπου δεν εξαρτάται μόνο από τον Δήμαρχο. Είναι και ούτε από τους ανθρώπους, γιατί και οι δικοί μας οι άνθρωποι, αφού έρχεστε, θα ξέρετε πόσο πολύ αγαπάνε το νησί και τι αγώνα δίνουμε να το προστατεύσουμε. Αλλά πολύ φοβάμαι ότι θα μας παρασύρει και εμάς όλα αυτά που γίνονται, θα μας παρασύρουν και εμάς. Έχω μεγάλη αγωνία. Μια αντίσταση. Μπορούν να κάνουν οι δημοτικές αρχές μια μικρή αντίσταση όσο μας παίρνει. Όσο αντέχουν και οι δημοτικές αρχές, γιατί δεν είναι αιώνιες. Λοιπόν, εδώ να κλείσουμε με μια μαντινάδα. Εγώ δεν είμαι κριτικός. Μια λέξη θα τη φάω γιατί είναι λίγο σόκινε. Λέει, γιατί εγώ διαφωνώ, ο Δήμαρχος τα κάνει όλα. Αλλά τον Δήμαρχο το βγάζουν οι ψηφοφόροι. Λέει, τα πορτοκάλια του χωριού γιομίζουν βαπόρι, ό,τι είναι ο πρόεδρος είναι και οι ψηφοφόροι. Καλό. Λοιπόν. Ευχαριστούμε όλους. Ήταν ένα πάρα πολύ επικοδομητικό και όμορφο πάνελ, ζεστό, με αγάπη, τρυφερότητα και πολλές πράσινες ιδέες.